παιδιά. Σήμερα θα παίξουμε Skywars με το φίλο μας το Shortmile. Και... Εγώ είμαι από το κανάλι μου, το Λάμπρος Καράς. Όλα τα κανάλια και το δικό μου και του Ζαλάκη θα υπάρχουν στην περιγραφή για να μπορούμε όποιος θέλει να πάει να τα τσεκάρει. Συγγνώμη, χάλασε τέτοιο. Όπα, ποιος είναι αυτός? Ο Epic Gamer TV. Ποιος είστε εσείς? Φιλαράκια, τι κάνετε? Πάμε να παίξουμε. Ναι, και δεν πάμε. Πάμε μέσα από το Αν δείτε αυτό το βίντεο, κάντε μας ένα like και ένα subscribe. Λοιπόν, όπως είπαμε, τα κανάλια των παιχτών θα υπάρχουν στην περιγραφή. Λοιπόν, κάντε ένα like και ένα subscribe, θα σας τα πούμε και αυτά στο τέλος. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Πάμε στο βίντεο. Πάμε στο βίντεο. Πάμε στο μοντάζ. Και κυρίες και κύριοι, Δεν δεν μπήκε κανένας. Δεν πειράζει. Άτυχη στιγμή, αλλά αυτή τη στιγμή θα μπούμε στα γρήγορα. Στα γρήγορα. Με έβαλε γρήγορα, Λάμπρο. Είμαστε μαζί. Περίμενε ρε. Πού είστε, κάτσε. Μπες στο play. Ναι. Μπήκε. Σε κινέζικη μπήκες. Ναι. Καλά, εντάξει τώρα. Εγώ με το Φαμπιάν. 9, 8, 7, 6. Με ένα φίλο μου παλιό. Πάμε, ξεκινάμε. Yeah! Δεν έχει τίποτα καλό, δεν πειράζει. Oh my god. Μου έδωσε kit με ένα bow και 4 arrows. Πολλά. Καταξοδεύτηκε. Diamond, Εγώ έχω diamond sword. blocks, Στα πήρα. Άτσε, sword. Εκεί τι κάνουμε αγώνα? Ναι, εγώ θέλω. Τι εσύ θέλει? Τα πήρες όλα τα chest, θες κάτι? Τι θα πες εσύ? Γέλασα. Σύμπης μου. Πάμε κέντρο. Ελπίζουμε να μην πεθάνουμε την πρώτη, να ζήσουμε για λίγο. Ναι, να βγει και ωραίο το βίντεο. Είστε πεσαμένος στον επαγγελματία αυτά τώρα. Έλα ρε εσύ καρέ, εσύ είσαι καλός. Καλά το παιδί. Έλα ρε, βάζω κι εγώ blocks. Έλα από πίσω μου, όταν χρειαστώ blocks θα το βάλεις. Παιδιά, θα συναντηθούμε στο κέντρο. Oh yes, μόνο μη μας σκοτώσει κανείς, Νεβέλη. Άσε, έχω εγώ. Γιατί ποιος είπε? Εγώ. Έχω εγώ και βέλη και τόξο. Το τόξο δώστε σε μένα, μ' αρέσει πολύ. Όχι, Λάμπρο, κράτα το. Οκ, έχω full armor. Είμαστε στο κέντρο. Μαζί μου ήταν και ένας άλλος βλάκας στο νησί, ο οποίος αυτοκτόνησε. Τόσο μυαλό είχε. Όπα, κάποιος έχει τη μέση. Έντι, από εκεί. Ζαλάκι από εκεί. Αυτός είναι δύο ρε. Παιδιά, πρέπει να οχυρωθούμε καλά, δεν γίνεται, είναι πολύ. Έλα, κάνε το parkour. Θες να το κάνεις? Καλή τώρα λέμε. Έπεσε. Έντι. Έρχομαι. Έντι. Ναι, σκότωσα τον έναν. Με σκότωσαν. Σκότωσα τον έναν. Με σκότωσαν. Έντι, έχεις diamond. Ναι, σκότωσα όλους. Άντε, γεια. Έντι, έχεις diamond. Ναι. Πάω να αφήσω άχρηστα πράγματα. Έχουν γεμίσει. Έρχεται ο Shortman. Ένας δίπλα σου. Καλά. Έχει πεθάνει. Όχι. Εντάξει, πεθάνω. Ήρθε ο Shortman. Τι με νοιάζει εμένα μου ρε. Αντίο. Τι σε νοιάζει ρε. Έπεσε. Τώρα δύο. Τρελαθεί το Έχω σκοτώσει 3. μπάκα ρε και έπεσε κάτω από μπακ. Έχω σκοτώσει 3. Βλάκα τριπλό μπάκα ρε το κινητό μου και πέφτω κάτω 5-6 φορές. Εγώ τώρα πρέπει να ανεβώ εδώ. Ναι. Να πάω. Είναι δύσκολο. Παιδιά, μπαγκάρει
σε στραμπολίνο κάτι. Ναι, τριπλάρι. Όχι σοβαρά με πετάει πάνω. Κάτσε λίγο. Τι έχω άλλο να φορέσω. Αυτό. Μικρό, πώς τα βλέπετε. Το παντελόνι του δεν ήταν ένα... Φόρα τώρα τι να είναι παντελόνι. Κάτσε, ήταν ένα παντελόνι. Έπεσε. Έλα, λάμπρο. Πού είσαι? Έχει κολλήσει. Σε μπάγκα ρε γαμό. Πω με πετάει παντού, λες και είμαι σφεντόνα. Τα ακούς. Ακούς τι κάνω. Πατάω. Όχι. Πού είσαι? Με βλέπεις? Εγώ σε βλέπω. Έχω κολλήσει, σπά στον τοίχο. Σπά τον τοίχο αυτό. Πού είναι? Κάτσε λίγο. Στο πράσινο που βλέπεις, πράσινο Το σπάστο. πρώτο που βλέπεις μπροστά σου. Ναι. Δεν σπάει ο Σπάστο. τείχος. Με πίκαξ, δεν έχω πίκαξ. Έχω εγώ. Το έσπασα. Ένα μόνο. Εγώ το σπάσα. Ένα μπλοκ και περνάει ο άλλος. Σπάνε αυτά. Ναι. Με πίκαξ πάνε αυτά. Καλά, εγώ με Σπάσε σπαθί. το στόμα που κάθομαι πάνω του. Με σπαθί το κάνω. Σπάξε αυτό το μπλοκ που είναι κάθετο αυτός. Ναι, κάτσε λίγο. Είναι λίγο δύσκολο. Τι δύσκολο. Ξεμπάκαρε. Ξεκόλλησα. Επιτέλους. Ναι, έλα. Ξανακόλλησα. Και τι? Ξεκόλλησε. Ξεκόλλησα. Μπες μέσα. Μη με βαρέσεις. Πολεμάτε εσείς οι δύο, εσείς οι δύο είστε. Κάτσε λίγο να φάω. Κάτσε να φάω, λάμπρο. Λάμπρο. Ωραία, περίμενε, έλα. Κάτσε. Κάτσε, έχει μείνει κάτι για μένα. Όποτε ήμουν στο. Έλα. Περίμενε. Και ναι, πρέπει να γεμίσουν η καρδιά μου. Λάμπρο, περίμενε. Έχω άλλες 1, 2, 3, 4, 4,5 καρδιές. Πολέμηστε για το καλό. Yes. Αμέ. Κάτσε. Μωρέ. Κοίτα εδώ, ρε φίλε. Μπράβο, να τις ξαναγεμίσω. Πες του τι έχει διαμαντένιο σπαθί. Λαμπρό, στο τσέστ έχει ένα διαμαντένιο σπαθί. Τι κάνει αυτός, ρε. Πόλεμο, όχι... Λάγκαρε ξανά. Μπράβο. Εγώ θέλω να σε σκοτώσω. Δεν μωρέ, δικημένα. Τι δικημένα, μωρέ. Δεν περιμένει λίγο. Έλα, παίξε. Παίξτε, 3, 2, 1. Να ξεκολλήσω. Minecraft fight. Κάτσε. Έχω όλες... Ναι, κάτσε. Μια μισή καρδιές. Τώρα που κατέβηκε, κάτσε. Ναι, πήγαινα να τους σκοτώσω, θα τον είχα σκοτώσει ήδη. Μισή. Όχι, ξαναφύγε. Πάμε. Περίμενε λίγο, έχω μπαγκάρει. Πώς μπάκαρες. Το πό μου δεν ρίχνει το πό μου. Σε σκότωσε. Το ξέρω. Ποιος νίκησε. Εσύ νίκησε. Εσύ νίκησε. Νίκη, ολέ. Όχι, ο Σόρπαλ νίκησε. Τι λες. Ό,τι Σόρπαλ has won Asia. Τρομπαλαμπράδια. Θα κλείσω εδώ το βίντεο. πάρ' το έτοιμο. Θα μπει, Εδώ κλείστε το βίντεο. Εδώ λοιπόν, Μην το κλείσετε. συγκεντρωθούμε εδώ πέρα κοντά στο play. Κάντε μου, αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μου ένα subscribe και ένα like. Και ένα subscribe σε όλα τα κανάλια. Επίσης, όπως είπαμε και στην αρχή, τα κανάλια θα είναι στην περιγραφή του βίντεο. Λοιπόν, ελπίζω σας άρεσε το βίντεο. Γεια σας!